Είναι λογικό να υπάρχει αυτή η κινητικότητα, διότι τις επόμενες μέρες θα συναντηθούν οι δύο Υπουργοί Εξωτερικών Ελλάδος-Τουρκίας και θα συζητήσουν κατά πόσον είναι εφικτό να προχωρήσουμε στο επόμενο χρονικό διάστημα σε μία προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για την δικαστική επίλυση του μοναδικού θέματος που εμείς θεωρούμε ότι υπάρχει μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, που είναι η οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ σε Αιγαίο και σε Ανατολική Μεσόγειο. Δεν είναι εύκολη αυτή η διαδικασία. Ο λόγος που δεν έχουμε προχωρήσει σε οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας τα τελευταία 49 χρόνια, κατά τα οποία κατά καιρούς έχουμε συζητήσει και έχουμε μπει επί της ουσίας, είναι ότι οι Τούρκοι προβάλλουν κάποιες τέτοιες απόψεις. Δηλαδή σου λένε, τώρα το λένε γαλάζια πατρίδα. Τη δεκαετία του 70 δεν το λέγανε γαλάζια πατρίδα, λέγανε ότι τα νησιά επικάθυνται, λέει, της τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Και τα ελληνικά νησιά είναι απλές εξάρσεις του βυθού, οι οποίες την χάνουν να είναι ελληνικές, αλλά γι' αυτό το λόγο δεν μπορούν να έχουν υφαλοκρηπίδα. Θέλω να πω ότι αυτή είναι μια πάγια θέση τους, η οποία κατά καιρούς παίρνει διάφορα ονόματα. Υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές, τις οποίες δεν συζητάμε. Να πω ενδεικτικά μερικές. Οι Τούρκοι θέλουν να συζητήσουν θέμα αποστρατιωτικοποίησεως των ελληνικών νησιών του Αιγαίου. Εμείς δεν το συζητάμε. Οι Τούρκοι θέλουν να συζητήσουν θέμα κυριαρχίας επί μικρών νησίδων στο Αιγαίο. Δεν το συζητάμε. Οι Τούρκοι θέλουν να συζητήσουν θέμα κυριαρχίας μεγάλων και ρητώς κατονομαζόμενων νησιών στο Αιγαίο. Δεν το συζητάμε. Οι Τούρκοι θέλουν να συζητήσουν το θέμα της διαφοράς 6 και 10 μιλίων. Να το πάνε, όχι να το συζητήσουν, να το πάνε στο Διεθνές Δικαστήριο. Έχουμε 6 μίλια χωρικά ύδατα, 10 μίλια εναέριο χώρο. Δεν το συζητάμε. Από πού προκύπτουν όλα αυτά? Προκύπτουν από δήλωση την οποία καταθέσαμε τον Ιανουάριο του 2015, Πρωθυπουργός Σαμαράς, Υπουργός Εξωτερικών Ευάγγελος Βενιζέλος ακόμη, προς το Διεθνές Δικαστήριο. Πάμε λοιπόν στο θέμα της αυξήσεως των χωρικών υδάτων. Είναι κατά τη γνώμη μου το πιο σημαντικό όπλο το οποίο μπορεί να έχει η Ελλάδα στο διεθνές δίκαιο στη διαμάχη της με την Τουρκία. Είναι ένα όπλο το οποίο πρέπει να χρησιμοποιήσει με πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί μπορεί να στραφεί εναντίον της. Τι εννοώ? Στο Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, στη Σύμβαση για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, έχει δημιουργηθεί ένας νέος θεσμός. Ο θεσμός των διεθνών στενών. Τι είναι τα διεθνή στενά? Τα διεθνή στενά είναι περιοχές χωρικών υδάτων που συνδέουν ανοιχτή θάλασσα. Αυτή τη στιγμή στο Αιγαίο δεν έχουμε διεθνή στενά, διότι υπάρχει ένα πέρασμα μεταξύ Κυκλάδων και Δωδεκανήσων που ενώνει το βόρειο με το νότιο Αιγαίο. Εάν όμως μπούμε στη διαδικασία και επεκτείνουμε αυτομάτως τα χωρικά μας ύδατα στα 12 μίλια παντού, μη αφήνοντας περάσματα ανοιχτής θαλάσσης, υπαγόμαστε στο τμήμα 3 της συμβάσεως του Διεθνούς Δικαίου της Θάλασσας, που μιλάει για στενά που χρησιμοποιούνται για τη διεθνή ναυσιπλοεία, όπου εκεί πέρα ένα κράτος δεν ασκεί δικαίωμα, ένα πλοίο δεν ασκεί δικαίωμα αυλαβούς διελεύσεως, αλλά ασκεί δικαίωμα διελεύσεως transit ή πλούς διελεύσεως, όπως λέγεται στα ελληνικά. Ατυχής μετάφραση. Η διέλευση transit σε τι διαφέρει από την αυλαβή διέλευση? Στην αυλαβή διέλευση ένα κράτος μπορεί να τη σταματήσει για λόγους εθνικούς. Τη διέλευση transit δεν μπορεί να τη σταματήσει. Στην αυλαβή διέλευση μπορείς να περιορίσεις τα πλοία που περνάνε. Στην διέλευση transit δεν μπορείς. Στην αυλαβή διέλευση τα υποβρύχια περνάνε στην επιφάνεια της θάλασσας. Στην διέλευση transit τα υποβρύχια περνάνε βυθισμένα στο νερό. Στην αυλαβή διέλευση δεν μπορούν να υπερίπτανται αεροσκάφη στα διεθνή στενά. Στην διέλευση transit μπορούν να υπερίπτανται αεροσκάφη στα διεθνή στενά. Μπορεί λοιπόν μια βεβιασμένη κίνησή μας να κάνει κόσκινο το Αιγαίο. Δηλαδή να περνάει ο Τούρκος και να πει: εγώ θεωρώ διεθνές στενό το στενό ανάμεσα στην Πάρο και στην Άξο και θέλω να περνάω από εκεί με το υποβρύχιό μου βυθισμένο και να περνάνε και αεροπλάνα από πάνω και δεν έχεις δικαίωμα να με σταματήσεις. Γι' αυτό το λόγο το 1982, όταν υπογράψαμε τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, και το 1995 όταν την κυρώσαμε, καταθέσαμε μια ερμηνευτική δήλωση που λέμε ότι εμείς μπορούμε να καθορίζουμε ποια είναι αυτά τα διεθνή στενά, αλλά καλύτερο είναι αυτό να τα καθορίσουμε, να αφήσουμε διάβλους ανοιχτής θάλασσας
από τους οποίους να μπορεί να περάσει η διεθνής ναυσιπλοεία. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει συνεννόηση με τα κράτη της περιοχής, τα οποία χρησιμοποιούν την περιοχή, οι κράτη της Μαύρης Θάλασσας, μεγάλες δυνάμεις κτλ. Είμαι φύση αισιόδοξος άνθρωπος, αντικειμενικά όμως είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές που χωρίζουν Ελλάδα και Τουρκία σε αυτά που θέλουμε και που θέλουν οι Τούρκοι, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθεί μια λύση. Δηλαδή, άμα μου λέγατε να στοιχημάτιζα αν θα βρισκόταν λύση ή όχι, θα έλεγα μάλλον όχι.